Η μουσική είναι παντού. Είναι οτιδήποτε ηχεί ευχάριστα στα αυτιά μας. Παραμένει όμως ένα ένιγμα, τουλάχιστον για την επιστημονική κοινότητα. Είναι μια προϊστορική πολιτιστική εφεύρεση για επικοινωνία, κοινωνική προσαρμογή, εκδήλωση συναισθημάτων ή ένα ζώδες ένστικτο που μοιραζόμαστε με άλλα ζώα του ζωικού βασιλείου. Ετυμολογικά, η λέξη μουσική πρωτοεμφανίστηκε στην αρχαία Ελλάδα, προέρχεται από τη λέξη μούσα και σημαίνει τέχνη των μουσών. Η πλέον διαδεδομένη έννοια της μουσικής είναι η τέχνη και η επιστήμη που ασχολείται με τους ήχους και σκοπός της είναι να εκφράζει με κατάλληλους συνδυασμούς ήχων ανθρώπινες ιδέες και συναισθήματα. Το ερώτημα όμως είναι, πότε ξεκίνησε να δημιουργείται αυτό που τώρα αποκαλούμε μουσική, από ποιον και γιατί. Εμείς γεννήσαμε τη μουσική ή ήρθε παράλληλα με την εξέλιξη του είδους μας σαν ένα βαθιά ριζωμένο ένστικτο? Δυστυχώς δεν υπάρχει ακριβής απάντηση για αυτά τα ερωτήματα. Ο Δαρβίνος πίστευε ότι ο ρυθμός είναι παντού, σε ολόκληρο το βιολογικό κόσμο, ο οποίος τον οδηγούσε στη δημιουργία της μουσικής. Ότι η μουσική ήταν ένα ένστικτο το οποίο εξελίχθηκε με εμάς και σκοπό είχε καθαρά την αναπαραγωγή και το ζευγάρωμα. Ψάχνοντας όμως ακόμη πιο βαθιά, ερευνητές πιστεύουν πως η χρήση της μουσικής δεν περιοριζόταν στην αναπαραγωγή, αλλά χρησιμοποιούταν για επικοινωνία πριν καν εφευρεθεί γλωσσική διάλεκτος. Συνδεόταν με την καθιέρωση της μονογαμίας, καθώς επίσης ήταν κομβικής σημασίας για τη δημιουργία και τη διατήρηση μεγάλων κοινωνικών ομάδων. Εκτιμάται πως πριν περίπου 60.000 με 30.000 χρόνια, την εποχή των Νεάτερνταλ, υπήρξε μια πολιτισμική έκρηξη, δίνοντας έτσι το έναυσμα στους τότε ανθρώπους να παράγουν τέχνη σε μορφή τοιχογραφιών στις σπηλιές, να φτιάχνουν κοσμήματα και στολίδια, καθώς και να θάβουν τους νεκρούς τους με τελετουργίες. Εάν υποθέσουμε λοιπόν πως εκείνη τη στιγμή ο άνθρωπος ξεκίνησε να κάνει πράγματα ενσυνείδητα και με πρόθεση, μπορούμε να μιλάμε για τη γέννηση της μουσικής κατά την ευρεία έννοιά της. Κατά πάσα πιθανότητα, η ανθρώπινη φωνή ήταν το πρώτο μουσικό όργανο της ανθρωπότητας, σε συνδυασμό με τα χέρια τα οποία έδιναν τον ρυθμό, χτυπώντας τα μεταξύ τους ή χτυπώντας δύο πέτρες μεταξύ τους. Στη συνέχεια, εμφανίστηκαν και οι φλογέρες σαν τα πρώτα μουσικά όργανα, φτιαγμένα από ξύλο ή κόκαλα ζώων. Αυτή η προσέγγιση δείχνει πως η μουσική είναι σαν ένα εργαλείο διασκέδασης και όχι μόνο, που δημιούργησε ο άνθρωπος παρά ένα ένστικτο. Μια παγκόσμια ερευνητική ομάδα με επικεφαλή την Μαρίσα Χέσελε από το Πανεπιστήμιο της Βιέννης ισχυρίζεται πως μόνο όταν εξετάσουμε τα διάφορα είδη και τις συμπεριφορές τους θα ανακαλύψουμε τις δικές μας μουσικές ικανότητες και από πού μπορούν να προέρχονται. Οι μελέτες πάνω σε ζώα μπορούν να είναι το κλειδί για να κατανοήσουμε ποια χαρακτηριστικά της ανθρώπινης μουσικής είναι απόρρια ενός εξελιγμένου πολιτισμού και ποια προέρχονται βαθιά από τις ρίζες της βιολογίας μας. Τα λεγόμενα αυτά μας δημιουργούν μία και μόνο απορία. Έχουν τα ζώα έμφυτη αίσθηση της μουσικής? Εάν ακούσει καλύτερα ένα πουλί να κελαϊδάει, ίσως παρατηρήσεις ρυθμούς και μουσικά μοτίβα που μοιάζουν υπερβολικά με αυτά που θα βρεις σε μουσική φτιαγμένη από άνθρωπο. Επιστήμονες που μελετούν αυτά τα μουσικά μοτίβα θεωρούν πως έχουμε να κάνουμε για μια έμφυτη μουσική γνώση που μοιραζόμαστε με τα ζώα, τα πτηνά και τις φάλαινες. Τα τελευταία 50 χρόνια η Judy Collins τραγούδισε μαζί με φάλαινες και CD όπως το Sounds of the Rainforest πούλησαν πάρα πολλά αντίτυπα. Αυτή η γαλήνη ήχη των φαλαινών όμως είναι πραγματική μουσική ή είναι απλά ζωώδεις ήχοι που παράγονται βάσει βιολογικών λειτουργιών? Ένα πρόσφατο επιστημονικό άρθρο θεωρεί πως αυτοί οι ήχοι φαλαινών καθώς και τα τιτιβίσματα των πουλιών όχι μόνο είναι μουσική, αλλά ενδέχεται να υπάγονται στη Universal Music, δηλαδή μια γενική έννοια μουσικής που περιλαμβάνει μουσικές από όλα τα είδη συμπεριλαμβανομένου και του ανθρώπινου. Οι ομοιότητες ανάμεσα στους ήχους του ανθρώπου και των ζώων και η ενστικτώδης ανάγκη για δημιουργία μουσικής είναι ένα θέμα που πλέον ασχολείται η βιομουσικολογία, για την οποία θα μιλήσουμε σε επόμενο βίντεο. Στην ερώτηση εάν τα ζώα δημιουργούν σκόπιμα αυτούς τους αισθητικά ευχάριστους ήχους, ο Γέλε Άτεμα από το τμήμα Βιολογίας του Πανεπιστημίου της Βοστόνης απαντάει: όπως οι πρόγονοί μας ασχολούνταν και εργάζονταν πάνω στα μουσικά τους όργανα, έτσι και τα ζώα δουλεύουν πάνω στις δικές τους μουσικές δημιουργίες. Οι φάλαινες, συμπληρώνει, σπαταλούν τεράστια ποσά ενέργειας και χρόνου για να δημιουργήσουν μουσική. Να σημειωθεί βέβαια πως άλλοι επιστήμονες εμένουν στην άποψη ότι αυτή η μουσική, κατά τα λεγόμενα του Άτεμα, είναι ζωώδεις ήχοι που παράγονται βάσει βιολογικών λειτουργιών. Οι βιομουσικολόγοι από τη μεριά τους ισχυρίζονται ότι αυτοί οι ήχοι που παράγουν τα ζώα δεν είναι μόνο ευχάριστοι στα αυτιά μας, αλλά συνθέτονται με την ίδια μουσική γλώσσα την οποία χρησιμοποιούν και οι άνθρωποι. Η Σάρα Έρπ, με ειδίκευση στην νευροεπιστήμη και τη μουσική, μελετώντας τα οδικά πτηνά, κατέληξε στο συμπέρασμα ότι το νευρικό reward system του εγκεφάλου των θηλυκών πουλιών, ακούγοντας το κελάιδισμα ενός αρσενικού κατά τη διάρκεια της περίοδου αναπαραγωγής, ενεργοποιείται με τον ίδιο τρόπο με αυτό του ανθρώπου όταν ακούει ένα τραγούδι που του αρέσει. Αρέσει όμως τα ζώα η ανθρώπινη μουσική? Σύμφωνα με τη ζωομουσικολόγο Emily Dolittle, εξαρτάται από το είδος. Οι γκρίζες φώκες, για παράδειγμα, αγαπούν τη μουσική μας. Εάν αρχίσεις να τραγουδάς ή να παίζεις δίπλα στη θάλασσα, θα έρθουν να ακούσουν. Μερικά πουλιά επίσης.
Το ίδιο και οι αγελάδες. Άλλα ζώα απλά θα φοβηθούν και θα φύγουν. Οι πίθηκοι, για παράδειγμα, δεν ενθουσιάζονται καθόλου με τη δική μας μουσική, αλλά τους αρέσει να γκρουβάρουν σε δικούς τους ρυθμούς. Η ζωομουσικολογία, που ασχολείται με τους ήχους και τη μουσική των διαφόρων ζώων, και σε συνδυασμό με την εθνομουσικολογία, που ασχολείται με τη μουσική των διαφόρων ανθρώπινων πολιτισμών, έχει πολλά να μας δείξει σύμφωνα με τον μουσικολόγο Μαρτσέλο Σόρσε Κέλλερ. Καθώς ισχυρίζεται ότι συνδυάζοντας αυτές τις δύο επιστήμες, θα μπορέσουμε να καταλάβουμε και να περιγράψουμε τη μουσικότητα του ανθρώπινου είδους, δεδομένου του ότι ο άνθρωπος εμπνέεται από τη μουσικότητα της φύσης και των ζώων για να συνθέσει τις δικές του μελωδίες. Ήμουν ο Γιάννης Ρούσος και παρακολουθήσατε Science Behind Music.